Σιλιγαρθάκης ελύσσεται στη μεσαία γραμμή, έχει χώρο αριστερά και του δίνει την μπάλα. Μαρτσάκης μέσα στην περιοχή, ωραία κίνηση, Μαρτσάκης στο πλασέ, 1-0. Πάρα πολύ ωραία ατομική ενέργεια από τον Μαρτσάκη. Η αλλαγή του ΑΟ Χανιά σκοράρει. Μανιάτης στην πίεση του Ντότζη, κίνηση του Μαρτσάκη με φάουλ. Ένας από τους τρεις φεύγει και μένουν Κάλατζιτς και Μιρτσέτα στον άξονα. Μιρτσέτα, Μαρτσάκης, τώρα ανέβηκε ο Παλαιγιώργος. Έχει το Χολέβα έξω. Δύο ψηλά στόπερ στην άμυνα του Όφη, τόσο ο Βραζιλιάνος ο Σόουζα όσο και ο Κουρδάκης. Μαρτσάκης. Τον κόβει ο Σίσετς με φάουλ, με υπόδειξη του Κούμπο να χτυπήσει ο Βασίλης Δανιέλ στην προπόνηση, έτσι. Ναι, τάκλινγκ για κόκκινη κάρτα του έκανε ο Ντάνι στην. Παρ' όλα αυτά αγωνίζεται κανονικά σήμερα. Ο Ντάνι είναι, ο κύριος Δανιέλ έχει το πρόβλημα, επέστη κάταγμα, αρκετά σκληρό. Ουκάρ. Δύο πρώην ποδοσφαιριστές του Όφη, οι οποίοι θα αντιμετωπίσουν τον Όφη στο επόμενο εντός έδρας παιχνίδι του Πλατανιά, στο μεγάλο ντέρμπι της Κρήτης. Μαρτσάκης. Περιμένει ο Ουκάρ, εκεί θα πάει μπάλα. Κίνηση από τον Αναστασάκο. Πάντα ο Ουκάρ. Και πάλι για τον Μαρτσάκη μες στη μεγάλη περιοχή. Βγαίνει έξω για να κάνει το σουτ. Θα κάνει το σουτ. Out. Θα πάρει καλύτερη θέση. Ο Ντάνι, ο οποίος είδατε και στο πλάνο από κοντά, βλέπει τον Ουντόζη. Ο Κανακούδης πλασαριστά για τον Μαρτσάκη. Κάλατζιτς. Τζανής, ωραία, είναι offside ο Ουκάρ. Έχει σηκώσει το σημαίακι, ο βοηθός δεν τον έχει δει ο διαιτητής. Άργησε να τον δει ο Ντίτσιος, ήταν σηκούν να δημιουργήσουν παιχνίδι. Ενώ ο Γιάννης Παπαδημητρίου ετοιμάζει και τον Μάνταλο. Κάλατζιτς. Ωραία για τον Μαρτσάκη, ο οποίος θα μπει στην μεγάλη περιοχή. Θα κάνει και το σούτ έξω. Σελήνιο. Ο Μαρίν βγήκε με αποβολή. Θέλει να κρατήσει αυτή την ισοπαλιά. Κανακούδης πλασαριστά για τον Μαρτσάκη. Η σέντρα των Μαρτσάκη απομακρύνεται από τον Μάνταλο σε κόμμα. Ο Χατζηνικολάου, άλλος είναι ο Νασλίδης. Μπροστά τώρα η παλιά θα γίνει για τον Μαρτσάκη. Βγαίνει πλάγια ο Κουμάλο, έγινε η σέντρα από τον Μαρτσάκη, έκοψε ο Έτο. Ο Ηλίας Αναστασάκος στο διάστημα της παραμονής του και της συνεργασίας του με την ομάδα του ΠΑΟΚ. Στη θέση του Νασλίδης, που εδώ συνεργάζεται με τον Μαρτσάκη. Νασλίδης σε θέση βολής, ο Χακόμπος σε ετοιμότητα, η προβολή, η μπάλα εκτός. Πήρε την πρώτη μπάλα, άφησε στον Περογαμβράκη με τη μία για τον Μαρτσάκη σε θέση τετατέτ. Ο Μαρτσάκης σούταρε και σκόραρε. Στο 70 ο Στέφανος Μαρτσάκης το έκανε μεσοβδόμαδα στο κύπελο με τον ΠΑΟΚ. Το επαναλαμβάνει και τώρα, βρίσκει τον δρόμο προς τα δίχτυα και κάνει πολύ πιο απλά τα πράγματα για τον Όφη. 2-0 με τον Χανιώτη μεσοεπιθετικό να μην χάνει την ευκαιρία, να μην αστοχεί. Μαρτσάκης, υπέροχη τρίπλα στον Τσαφταρίδη, Μαρτσάκης συνέχισε, σούταρε. Ακόμα μια σπουδαία επέμβαση από τον Μάνη. Πέρασε, ωραία ο Κιλιάρας. Κιλιάρας που θα γυρίσει το Περογαβράκι πολύ ωραία. Η μπάλα φτάνει στο Μαρτσάκη, αυτός πλασάρει. 3-0. 3-0, το ωραιότερο γκολ του Όφη στο παιχνίδι. Το ποδόσφαιρο είναι απλό. Όταν μπορείς να κάνεις τα πράγματα από μόνος σου πιο απλά, ο κάθε παίχτης δηλαδή, να κάνει το σωστό, το εύκολο. Και αυτό έγινε σε αυτή τη φάση. Το 3-0 από τον Στέφανο Μαρτσάκη. Εδώ βλέπετε το replay πως η μπάλα έφτασε εκεί που με το αριστερό. Πολύ ωραίο πλασέ.